Η Πόπη Μαλιωτάκη γεννήθηκε στις 16 Οκτωβρίου και μεγάλωσε στην Ιεράπετρα της Κρήτης. Η αγάπη της για τη μουσική ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία, αφού μεγάλωσε η οικογένεια με μεγάλη μουσική παράδοση. Είναι μια γυναίκα με υψηλούς στόχους, γνήσια λαϊκή φωνή και εντυπωσιακή παρουσία. Τα πρώτα χειροκροτήματα της έσπραξε το 1989, όταν πήρε την απόφαση να ασχοληθεί επαγγελματικά με το τραγούδι. Η πορεία της διαγράφεται λαμπερή και συνεχώς ανωδική. Έχει συνεργαστεί με κάποια από τα μεγαλύτερα ονόματα της ελληνικής δισκογραφίας: Πασχάλης Τερζής, Κατερίνα Στανίση, Δημήτρης Κοντολάζος, Γιώργος Μαζονάκης, Νίκος Κουκούλης, Ρίτα Σακελαρίου και πολλούς άλλους. Άλλη μια φορά στη φωτιά σου θα πέσω, κι άσε με για σένα να καώ. Το 2008 κυκλοφόρησε η τρίτη δισκογραφική της δουλειά με τίτλο «Ποπάρα» από την Alpha Records και περιέχει σε 6 γλώσσες και 3 βερσιόν τη μεγάλη επιτυχία που γράφτηκε για το Λάκη Λεζόπουλο «Είμαι η Ποπάρα». Στο δίσκο υπάρχει και ένα remix του τραγουδιού από την προηγούμενη δισκογραφική δουλειά της «Άλλη μια φορά». Ο δίσκος αυτός έγινε πλατινένιος και πρόσφερε στην Πόπη Μαλιωτάκη τη μεγάλη επιτυχία που ονειρευόταν από την αρχή της καριέρας της. Δεν είμαι η Μπιγιονζέ, είμαι η Ποπάρα. Έχω και φωνή, έχω και κορμάρα. Δεν είμαι η Μπιγιονζέ, είμαι η Μαλιωτάκη και τραγουδώ τα λόγια αυτά μόνο για σένα, λάκι. Το 2013 η Πόπη Μαλιωτάκη επιστρέφει με ένα CD single με τίτλο «Τα ξαναλέμε», που κυκλοφόρησε από τη Lobby Music. Ο δίσκος αυτός περιέχει 3 ολοκαίνουργια τραγούδια που υπογράφει ο μεγάλος μουσικοσυνθέτης Νεκτάριος Πίτρος, ο Πέτρος Δραγούμης, η Ζωή Γρυπάρη και ο Μέτωρας που συμμετέχει στο ομότιτλο τραγούδι. Τα ξαναλέμε, φεύγω τι κάνω, σιγά για σένα, εγώ να μην πεθάνω. Κι άλλη μόνο σου, στο λέω θα γυρίσεις, για επανασύνδεση, εσύ να μου μιλήσεις. Τα ξαναλέμε, φεύγω τι κάνω, σιγά για σένα, εγώ να μην πεθάνω. Κι άλλη μόνο σου, στο λέω θα γυρίσεις, για επανασύνδεση, εσύ να μου μιλήσεις. Κυρίες και κύριοι φίλοι μου, σας καλωσορίζω μέσα από μία ακόμα εκπομπή μου. Η σημερινή μας καλεσμένη είναι η αγαπημένη Πόπη Μαλιωτάκη. Πώς είσαι, Πόπη? Καλά είσαι? Θέλω να σου ευχηθώ για το 2014. Και εγώ σου εύχομαι ότι καλύτερο. Υγεία, αγάπη σε όλο τον κόσμο και όλα θα πάνε καλά. Θέλω να σου πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέμε τα τετ και σε γνωρίζω από κοντά. Είσαι πολύ ειλικρινός άνθρωπος, πολύ αληθινός. Σε ευχαριστώ. Όσοι με γνωρίζουν από κοντά το ίδιο πράγμα μου λένε. Δεν ξέρω από μακριά πώς τους φαίνομαι, αλλά από κοντά. Είναι πολλά τα χρόνια της επιτυχίας, 20 χρόνια. 20 χρόνια είμαι στο τραγούδι, από πολύ μικρή ξεκίνησα. Μόλις τελείωσα σχολείο, νοσηλευτική κτλ. Δεν επέλεξα αυτό που σπούδασα, επέλεξα το τραγούδι. Κατάγομαι από μια οικογένεια η οποία ήταν όλοι μουσικοί και τραγουδιστές. Ο μπαμπάς μου, ας πούμε, ήταν πολλά χρόνια μουσικός και τραγουδιστής σε άλλο είδος, στα κριτικά. Έπαιζε μαντολίνο, έπαιζε βιολί, έπαιζε λαούτο και τραγουδούσε σε διάφορες εκδηλώσεις, σε βαφτίσια, σε γάμους. Ήταν Έλληνας του εξωτερικού, ζούσε στη Γερμανία και σε όλες τις εκδηλώσεις ο μπαμπάς μου ήταν πρώτος, διότι του άρεσε πάρα πολύ η μουσική. Θέλω να σου πω ότι η μητέρα του, η γιαγιά μου, ήταν η καλύτερη φωνή στην Ιεράπετρα, στον νομό της Ιεράπετρας. Τώρα εξηγούνται όλα. Δεν πιστεύω. είχε ασχοληθεί επαγγελματικά, όμως όπου την έβλεπαν, την έβαζαν και τους τραγουδούσε. Ο αδελφός μου πρώτος, ο Γιώργος, έπαιζε πολλά χρόνια με τον Ψαραντώνη. Ήταν λαουτιέρης και τραγουδούσε. Το παιδί του, ο Μιχάλης τώρα, ο ανιψιός μου, παίζει και αυτός και είχε και συμμετοχή στις Μελίνας
κάποια CD, παίζει ας πούμε το παιδί, κάνουν ελληνικές βραδιές και λόγια, πάει και εξωτερικό. Με λίγα λόγια, όλη η οικογένεια, ασχολούμαστε. Ναι. Εγώ σήμερα μέσα από αυτή τη συνέντευξη θέλω να μιλήσουμε για το ξεκίνημά σου, για τις επιτυχίες σου, για τις συνεργασίες σου, για τη ζωή σου με τον Μπάμπη Λαζαρίδη και τη ζωή σου μετά από τον θάνατό του. Θα τα πούμε όλα. Όλα. Πάμε